Σήμερα, ακροατή μου, γιορτάζει ο κάλλιστος, όνομα και παράλληλα υπερθετικός βαθμός του καλός. Συνώνυμα ο καλύτερος και το Νικόλαος, διότι άμα δεν μπενέψεις το όνομά σου, δεν έχω τίποτα εκεί, διότι το όνομα δεν μπορεί να πέσει να σε πλακώσει. Παγκόσμια ημέρα προσφύγων σήμερα, ακροατή μου. Πάνω από 80 εκατομμύρια άνθρωποι ανά τον πλανήτη αυτή τη στιγμή έχουν φύγει από τον τόπο τους υπό τον φόβο της απειλής για να αντιμετωπίσουν σχεδόν τον ίδιο φόβο όπου και αν τόλμησαν να φτάσουν. Όλοι μας εν δυνάμει πρόσφυγες, και εγώ και εσύ, ακροατή μου, και τα παιδιά μας και οι γονείς μας. Το έτος 451 διεξάγεται η επωνομασθήσα Μάχη των Εθνών στα καταλαυνικά πεδία της Γαλατείας. Αντίπαλοι Ρωμαίοι και Βυσιγότθοι υπό τον Φλάβιο, Αέτιο και Θευδέριχο από τη μία πλευρά και Ιούνι του Ατήλα από την άλλη. Ο Ατήλας υποχρεώνεται σε τακτική υποχώρηση, αλλά γρήγορα θα ανακάμψει και θα προελάσει προς τη Ρώμη. Διότι κάποιος του είπε: να χάσεις. Αλλά από τον Φλάβιο, Αέτιο και τον Θευδέριχο θα το διαβάζουν στο μέλλον και θα νομίζουν ότι έχασες από τα κατοικίδια κάποιου χωριανού μας. Σαν σήμερα το 1837 η πριγκίπισσα Αλεξανδρίνα στέφεται βασίλισσα της Μεγάλης Βρετανίας ως Βικτόρια, σηματοδοτώντας την εποχή που ονομάστηκε Βικτοριανή, διότι αν ονομαζόταν Αλεξανδρινή θα την μπερδεύαμε την εποχή με το χριστουγεννιάτικο λουλούδι. Στις 20 Ιουνίου του 1840 ο Σάμιουελ Μόρς πατεντάρει τον τηλέγραφο. Εξαιρετική εφεύρεση πρόδρομος του τηλεφώνου, διότι ο Μόρς αφογκράστηκε την ανάγκη του ανθρώπου για επικοινωνία και αποκωδικοποίησε τα σήματα. Το 1877 ο Γκράχαμ Μπέλ ιδρύει την πρώτη εμπορική τηλεφωνική υπηρεσία στο Οντάριο. Είναι απλό. Θα σχηματίζετε τον αριθμό, θα απαντάει η τηλεφωνήτρια στο τηλεφωνικό κέντρο, θα σας συνδέει με το συνδρομητή, θα τα λέτε, θα επιστρέφει στην τηλεφωνήτρια, θα σε αποσυνδέει και αυτό ήταν πιο απλό και από το να σου απαντήσει κάτι άλλο από το τίποτα στην ερώτηση τι έχεις. Σαν σήμερα το 1889 θα γεννηθεί ο Ιωάννης Παρασκευόπουλος, Έλληνας αστρονόμος, ο οποίος έκανε σπουδαία καριέρα στη Νότιο Αφρική. Ένας κρατήρας της Ελλήνης φέρει το όνομά του, Παρασκευόπουλος Crater, το οποίο εδώ που τα λέμε ακούγεται σαν επωνυμία κατασκευαστικής εταιρείας. Το 1940 στις 20 Ιουνίου η Μαρία Κάλλας υπογράφει το πρώτο επαγγελματικό συμβόλαιό της με την λυρική σκηνή. Σαν σήμερα το 1944 ιδρύεται η Αμερικανική Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών ή αλλιώς, όπως πιθανότατα θα την έχεις ακουστά, η CIA. Το 1992 οι ηγέτες της Τσεχίας και της Σλοβακίας συμφωνούν στην διαίρεση της Τσεχοσλοβακίας σε δύο ανεξάρτητα κράτη. Όχι τόσο για πολιτικούς λόγους, περισσότερο επειδή όλο μαζί είναι γλωσσοδέτης και αρκετά τραβάμε με την υπερδνηστερία και την Αντίγκουα Μπαρμπούτα. Σαν σήμερα το 2011 θα φύγει από τη ζωή η Δομνίτσα Λανή του Καβουνίδου, Κύπρια αθλήτρια του στίβου, η οποία το 1936 έγινε η πρώτη Ελληνίδα που έλαβε μέρος στον στίβο σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτά είχαμε και σήμερα, ακροατή μου, και όπως καταλαβαίνεις μας τελείωσαν. Μέχρι αύριο και εκείνους τους σταθμούς στη γραμμή του χρόνου, να αγαπάς πολύ και να γράφεις ιστορία.